Σήμερα φτιάχνουμε αγιορείτικο μπριάμ φούρνο. Ένα αυθεντικό νηστίσιμο πιάτο με απλά λαχανικά, αργό ψήσιμο και καθαρή μεσογειακή γεύση. Ιδανικό για σαρακοστή, ελαφρύ αλλά χορταστικό όπως το θέλει η μοναστεριακή κουζίνα. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλβίνα, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε το αγιορείτικο μπριάμ φούρνο. Ένα αυθεντικό νηστίσιμο πιάτο με απλά υλικά, αργό ψήσιμο και καθαρή μεσογειακή γεύση. Ιδανικό για τη σαρακοστή, ελαφρύ αλλά χορταστικό όπως το θέλει η μοναστεριακή κουζίνα. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 3 μέτριες πατάτες, 2 κολοκυθάκια, 1 μεγάλη μελιτζάνα, 2 ντομάτες, 1 πιπεριά κόκκινη, 1 πιπεριά πράσινη, 1 μεγάλο κρεμμύδι ξερό, 3 σκελίδες σκόρδο, 2 καρότα, μαϊντανός, αλάτι, πιπέρι και το ελαιόλαδο. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και για να ξεκινήσουμε το μαγείρεμά μας, πρώτα πρέπει να προθερμαίνουμε τον φούρνο μας στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις, γιατί η διαδικασία θα είναι αρκετά σύντομη. Και ξεκινάω κόβοντας το κρεμμύδι σε φέτες. Έτοιμο το κρεμμύδι. Έχω ετοιμάσει ένα ευρύχωρο σκεύος και αραδιάζω τα κρεμμύδια μέσα. Κόβω και το σκόρδο, βγάζω τη φύτρα. Και δεν είναι απαραίτητο να το ψιλοκόψουμε, κόβουμε και το σκόρδο φέτες. Προσθέτουμε και το σκόρδο. Πάμε και το καρότο. Στη μέση και λοξά. Όσο γίνεται πιο λεπτά για να ψηθούν πιο γρήγορα. Έτοιμο και το καρότο μας. Προσθέτουμε και το καρότο. Ετοιμάζουμε και τα κολοκυθάκια. Θα τα κόψουμε όπως είναι, γιατί είναι μικρά. Τα κομμάτια πρέπει να είναι ούτε μεγάλα ούτε μικρά, απλά στο ψήσιμο να μην διαλυθούν. Οπότε λοξά κόβω και αυτά, περίπου μισό εκατοστό πάχος. Έτοιμο το κολοκυθάκι, μπαίνει και το κολοκυθάκι. Ήρθε η ώρα και για τη μελιτζάνα. Τη μελιτζάνα δεν θα τη ξεφλουδίσω,
αλλά θα το κόψω μία φλούδα γύρω-γύρω, στη μέση. Και λιγάκι πιο χοντρή τη μελιτζάνα. Προσθέτουμε και τις μελιτζάνες. Βλέπετε ότι τα κόβω αρκετά μεγάλα για να μην διαλυθούν. Ετοιμάζω και τις πιπεριές. Στο κορίτσι. Μεγάλα κομμάτια. Προσθέτουμε και αυτά. Πατάτες λοξές, μεγάλα κομμάτια. Έτοιμες. Προσθέτουμε και αυτές. Τρίβω και τις ντομάτες. Προσθέτουμε μαύρο πιπέρι όσο μας αρέσει. Επίσης το αλάτι, περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού και μετά προσθέτουμε, αν χρειαζόμαστε κι άλλα, φρέσκο θυμάρι. Θα το μαδίσω και επίσης θα βάλω ένα κλωναράκι για να το βγάλω μετά. Ωραία. Περιχύνω όλα με 2 τριμμένες φρέσκες ντομάτες, μισό φλιτζάνι ελαιόλαδο, και μισό φλιτζάνι νερό. Ανακατεύουμε όλα σχολαστικά, να πάει το αλάτι και το πιπέρι παντού, απίστευτα χρώματα. Παίρνω χαρτί ψησίματος, λιγάκι το τσαλακώνω. Και το αλουμινόχαρτο. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Μπαίνει στο φούρνο.
στους 180 βαθμούς για 1,5 ώρα. Βάζω πρώτα 1 ώρα σκεπασμένο και μόλις μαλακώσουν τα λαχανικά θα τα ξεσκεπάσουμε και θα ψήσουμε το υπόλοιπο χρόνο. Πέρασε 1 ώρα. Βγάζω αλουμινόχαρτο και το χαρτί. Ανακατεύουμε. Δοκιμάζω αλάτι. Θα προσθέσω λιγάκι. Ανακατεύω και βάζω πάλι στο φούρνο. Πιστεύω ότι θα μας πάρει ακόμα 1 ώρα. Πέρασε η ώρα και πρέπει να βγάλουμε τώρα το φαγητό μας από το φούρνο. Παίρνω κοφτερό μαχαίρι και δοκιμάζω. Τα λαχανικά μου είναι όλα έτοιμα, έχουν ψηθεί, έχουν μαλακώσει, χωρίς να έχουν χάσει τη φόρμα και χωρίς να έχουν διαλυθεί. Είναι μελωμένα, αλλά δεν είναι πουρές. Βγάζω λοιπόν τα κλωναράκια θυμάρι που έχω βάλει. Ανακατεύω, βλέπετε ότι έχει μείνει με το ζουμάκι του, ελάχιστο όμως, χωρίς να κολυμπάει. Και εννοείται ότι θα το δοκιμάσουμε, να δούμε τι έχουμε φτιάξει. Και εννοείται ότι είναι ένα αριστούργημα. Προσθέτουμε φρεσκοκομμένο μαϊντανό. Ανακατεύω. Και πάμε να το σερβίρουμε. Σερβίρω. Φρέσκο φρυγανισμένο ψωμάκι. Και φυσικά και το δοκιμάσουμε. Και δοκιμάζω.
καροτάκι. Κολοκυθάκι. Πατατούλα και πιπεριά. Πιο perfect δεν υπάρχει. Αριστούργημα. Και κόλλα 5, Αλμπίνα, κόλλα 5 και μπράβο σου και μπράβο σου και τα χεράκια σου. Φτιάξτε το και γράψτε μου αν έχετε δει καλύτερη συνταγή από αυτή. Στο Briam. Και πάμε να μιλήσουμε. Και ελάτε να μιλήσουμε. Λοιπόν, εγώ είμαι λίγο πάλι κρυωμένη, με ένα μπούκομα περιποιημένο. Λοιπόν, αλλά δεν μασάμε, προχωράμε. Η καλύτερη συνταγή για το Briam. Αγιορείτικο, λιτό, χωρίς υπερβολές, λαχανικά που είναι λίγα, οι ποσότητες εννοώ, μία μελιτζάνα, 2 κολοκυθάκια, είδατε τι έβαλα. Δεν χρειάζεται να βάλεις και πολύ για να γευτείς, πολύ ευγευστό, κάθε λαχανικό μιλάει, δεν χρειάζεται παραπάνω γεύση, τόσο όσο. Λοιπόν, αργό ψήσιμο και θα σας πάρει και 2 ώρες στους 180, μην το βάλετε στους 200, έτσι, γιατί δεν είναι το ίδιο. Και εννοείται ότι αν έχετε μία γάστρα, και στη γάστρα θα είναι ωραία. Λοιπόν, επίσης πάρα πολύ σημαντικό, ότι μπορείτε να το φτιάξετε και χωρίς καθόλου λάδι. Το ίδιο νόστιμο θα είναι. Και για να είναι ελαφρύ, για να νιώθετε το κάθε λαχανικό, μισό λεπτό να μην ξεχνιόμαστε, έτσι, να μην ξεχνιόμαστε. Αργό ψήσιμο είπαμε. Για να μην διαλυθεί μεγάλα κομμάτια λαχανικών, για παραμείνουν να τα βλέπετε. Εμένα δεν διαλύθηκε, παρόλο που ήταν γύρω στις 2 ώρες στο φούρνο, δεν διαλύθηκε ούτε η μελιτζάνα που συνήθως διαλύεται. Δεν περιγράφεται, πάρα πολύ ωραίο. Και αυτό που σας είπα, ότι μπορείτε να το φτιάξετε και χωρίς λάδι. Δεν θα χάσει καθόλου στη γεύση. Πολύ σημαντικό, είδατε ότι έτριψα 2 ντομάτες. Δεν έχω βάλει πελτέ, δεν έχω βάλει κονσέρβα, ούτε το κουτάκι αυτό, τριμμένη, φρέσκα τριμμένη ντομάτα, αυτή που πουλάνε σε χάρτινες συσκευασίες, τίποτα. Φρέσκα ντομάτα και νερό, μισό φλιτζάνι των 250, που σημαίνει ότι 125 ml νερό, όχι παραπάνω. Αλλά τόσο λάδι. Επίσης, μπορείτε το λάδι να βάλετε προς το τέλος, δηλαδή αφού θα ψηθεί, να βάλετε φρέσκο λάδι από πάνω. Ή να το ψήσετε με μισό λάδι από αυτή την ποσότητα που σας λέω, από μισό φλιτζάνι, να βάλετε το μισό και το άλλο μισό να βάλετε, αφού θα βγάλετε από το φούρνο, φρέσκο για να γυαλίσουν τα λαχανικά. Είδατε ότι έβαλα θυμάρι,
αρκετά κλωναράκια, τα μισά τα είχα μαδίσει και τα άλλα μισά έβαλα όπως έχει, κλωναράκια, και μετά το αφαίρεσα. Επίσης, φρέσκος μαϊδανός προς το τέλος, αφού θα το βγάλετε από το φούρνο από πάνω για να δώσει τη φρεσκάδα, αλλά από τη ζέστη του φαγητού αυτό θα μαραθεί λιγάκι όσο χρειάζεται να μαραθεί. Λοιπόν, επίσης, πιπεριές. Τώρα, εγώ έβαλα μία πράσινη, μία κόκκινη. Μπορείτε να βάλετε 2 κόκκινες ή 2 πράσινες. Λοιπόν, και αν θα το φτιάξετε έτσι όπως σας έχω δείξει με αυτές τις αναλογίες, θα έχετε μία ισορροπημένη γεύση και το κάθε λαχανικό θα ξεχωρίζει και θα γεύεστε ακριβώς το λαχανικό. Δεν θα είναι, αν και τουρλού λέγεται αυτό. Εντάξει. Λοιπόν, τουρλού είναι, σημαίνει ανακατεμένα, ας πούμε, ούτως ή άλλως είναι ανακατεμένα. Παρόλα αυτά όμως, με τόσο αργό ψήσιμο και τόσα λιτά και τόσα ισορροπημένες ποσότητες, βγαίνει ένα αριστούργημα καταπληκτικό. Πλήρες γεύμα εννοείται, τώρα την Σαρακοστή, αλλά και το καλοκαίρι που το φτιάχνουμε με ένα κομματάκι φέτα, είναι μια χαρά. Λοιπόν, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Είπαμε ότι είναι εντελώς νηστίσιμο, με σοιακή γεύση, και δεν χρειάζεται τώρα να το βάλουμε και αυτά που δεν χρειάζεται να το βάλουμε, τέλος πάντων. Αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι, αν και αυτή η μοναστηριακή συνταγή σας έδειξα ακριβώς έτσι όπως το φτιάχνουν στον Άγιο Όρος και δεν βάζουν άλλα. Αλλά αν θέλετε να το προσθέσετε κάτι, θα πάρετε μία χούφτα κατεψυγμένα φασολάκια, να τα βράσετε σε ένα κατσαρολάκι εκεί με λίγο νερό, έτσι για να σπάσει, να γίνει λιγάκι πιο, να μαλακώσει λιγάκι, και να το βάλετε πριν μπει στο φούρνο, εννοείται, να ανακατέψετε με όλα τα υπόλοιπα λαχανικά. Εντάξει, αλλά και έτσι είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτή είναι η συνταγή σημερινή. Αυτό που ήθελα να πω, αν με βλέπει η κυρία, σήμερα είχα μία συνάντηση, τέλος πάντων, το πρωί που πήγαινα στο οδείο, στην Βεϊκού και Γαλατσίου, στο φανάρι το μεγάλο. Ήταν κόκκινο, εγώ ήμουν από τη μία μεριά για να περάσω προς το οδείο και η κυρία αυτή που λέω εγώ ήταν απέναντι, να περάσει στην πλευρά που είμαι εγώ. Κρατούσε ένα μωράκι μικρό και κόλλησε τώρα το μυαλό μου, αχ τι ωραίο που είναι, ένα μπουμπουκάκι, τέλος πάντων, το οποίο το καημένο πρωί ήταν η ώρα 9 παρά 10 παρά 4 εκεί, γιατί το πρώτο μάθημα ξεκινάω εγώ 9.30. Συνεπώς κατεβαίνω από το λεωφορείο, πάω, παίρνω την σοκολάτα μου, λοιπόν τη σοκολάτα του Σαββάτου και ένα κουλούρι. Τέλος πάντων, και καθώς κάθομαι εγώ, περιμένω να ανάψει το πράσινο να περάσω απέναντι, κοιτάω αυτό το μωράκι και εκείνη την ώρα, μέσα σε δευτερόλεπτα, το τι συνειρμό κάνει μερικές φορές στο μυαλό, δηλαδή δεν περιγράφεται, άρχισα να σκέφτομαι, λέω, πώς θα ήμουν εγώ αν ένα από τους γιους μου, ή ο ένας και ο άλλος, ή και ο ένας και ο άλλος, να μου κάνανε ένα εγγονάκι, τέλος πάντων. Εγγονάκι, αγοράκι, κοριτσάκι, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, λέω, πώς θα φαινόμουν εγώ, ας πούμε, θα το έπαιρνα έτσι, δεν θα τους τα έδινα καν. Λοιπόν, από τη μία, από την άλλη όμως έχουν κάθε δικαίωμα οι γονείς να μου πούν, ας πούμε, και κοίταξε, τα δικά σου τα μεγάλωσα, άσε τα δικά μας τα μεγαλώσουμε εμείς. Τέλος πάντων, όλο αυτό μέσα σε κάτι λίγα λεπτά, τέλος πάντων, βλέποντας αυτό το μωράκι. Και ανάβει λοιπόν το πράσινο, αρχίζουμε και περνάμε εμείς, εγώ από εδώ και η κυρία αυτή από εκεί, και με κοιτάει, αλλά δεν είχαμε και χρόνο να σταματήσουμε, ήταν στη μέση της Βεϊκού. Και μου λέει, σας ευχαριστούμε πολύ για τις υπέροχες συνταγές σας.
Και έμεινα παγωτό. Εγώ λέω, σας ευχαριστώ πολύ. Ούτε ρώτησα πώς τη λένε, ούτε ρώτησα, γιατί σας λέω, είμαστε στη μέση του δρόμου. Λοιπόν, όπου να είναι θα άναβε κόκκινο και θα περνάγανε τα αυτοκίνητα. Λοιπόν, και εκείνη την ώρα λέω τώρα να γυρίσω, να περάσω απέναντι, είχα μάθημα, δηλαδή καταλαβαίνετε, οι συνθήκες πολλές φορές είναι τέτοιες που δεν μπορείς να τις... Λοιπόν, αλλά ήταν πολύ ευχάριστο, καταρχήν σε ανεβάζει αυτό όταν σε αναγνωρίζουν οι κυρίες, αλλά όχι απλά αναγνωρίζουν, να πούμε wow, γιατί αυτό δεν μου λείπει λόγω του επαγγέλματος, με ξέρει πολλοί κόσμος. Εντάξει, οι καινούριες κυρίες που με παρακολουθούν μπορεί να μην το ξέρουν, είμαι μουσικός, είμαι τραγουδίστρια όπερας, έχω εμφανιστεί στα θέατρα, εμφανίζομαι ακόμα, οπότε ο κόσμος ως μουσικό και ως τραγουδίστρια λυρική με γνωρίζει. Τώρα το να σου λένε στη μέση του δρόμου σας ευχαριστούμε πολύ για τις υπέροχες συνταγές, αυτό είναι, τι να σας πω, δηλαδή ένας έπαινος τεράστιος, δηλαδή σαν να μου βάλανε μία, λοιπόν, τι να σου πω, παράσημο. Και επειδή δεν ρώτησα την κυρία ποια είναι, αν μου γράφει, αν δεν μου γράφει, θα ήθελα, προφανώς θα με βλέπει, θα ήθελα να την ευχαριστήσω και όλους εσάς εννοείται που μου γράφετε τέτοια ωραία σχόλια, όλους εσάς και την κυρία, και συγγνώμη που δεν πρόλαβα εγώ να αντιδράσω γιατί ήταν πολύ ξαφνικό και σας ευχαριστώ πάρα πολύ και να χαίρεστε το εγγονάκι, εγώ δεν κατάλαβα αν ήταν κοριτσάκι ή αγοράκι, δεν έχει σημασία, είτε αγόρι είναι είτε κορίτσι, τυχερό να είναι, υγιής να είναι και εσείς να το χαίρεστε. Και όλοι σας που με παρακολουθείτε, εύχομαι τα καλύτερα σε όλους μας σε όλους. Μου γράφετε πολύ συγκινητικά μηνύματα, με παρακολουθείτε και αυτό είναι πολύ ευχάριστο, όπως και η κυρία Ελπίδα που μου έγραψε ότι έχει κάνει κάτι με το κινητό της, έχασε ή χάλασε, δεν το κατάλαβα. Λοιπόν, και μου λέει δεν σας έλειψε, μου έκανε χιούμορ και όμως της είπα ότι οι κυρίες που μου γράφουν συνέχεια, οι κυρίες που με παρακολουθούν και νιώθω την ενέργειά σας, όταν λείπετε, δηλαδή είναι σαν να λείπει κάποιος, δηλαδή το νιώθω και το νιώθω και το βλέπω ότι ας πούμε η κυρία Ελπίδα π.χ. ή πολλές κυρίες ας πούμε που μου γράφουν ξαφνικά δεν εμφανίζονται, ανησυχώ εγώ γιατί ανησυχώ τέλος πάντων. Όπως και μία κυρία που μου έγραφε συνέχεια, η κυρία Αθηνά, τώρα δεν μου γράφει. Είναι δικαίωμά της, αρκεί να είναι καλά. Αρκεί να είναι καλά η γυναίκα και να μην έχει τώρα, κακά τα ψέματα, όλοι μας είμαστε σε μία ηλικία τέλος πάντων, αν και μπορούμε να είμαστε υγιείς και να ζούμε για πολλά χρόνια ακόμα, ωστόσο υπάρχει μια μικρή ανησυχία. Να, ας πούμε, δεν θέλω να λέω για τους άλλους, για τον εαυτό μου. Σας λέω ότι το τελευταίο μήνα πέρασα τη γρίπη, την οποία την πέρασα με τον τρόπο που δεν είχα περάσει ξανά έτσι, δηλαδή πολύ πιο βαριά, πολύ πιο περισσότερες μέρες. Έτσι, λοιπόν, και δεν μου φτάνει αυτό, σαν να μου έδωσε ο Θεός λίγη δύναμη για την περασμένη εβδομάδα, την περασμένη Πέμπτη που είχα συναυλία να μπορέσω να τραγουδήσω και μόλις πέρασε η συναυλία ξαναμανά γύρισα εγώ και τώρα είμαι πάλι έτσι. Βέβαια δεν έχω πυρετό, okay. Αλλά θέλω να σας πω ότι πρέπει να προσέχουμε και άμα δεν βλέπω κάποιες κυρίες που μου γράφανε, ξέρεις, θες δεν θες, σκέφτεσαι. Λοιπόν, μακάρι να έχει απογοητευτεί, μακάρι να μην της αρέσουν τα βίντεο μου και τα λοιπά και να είναι καλά η γυναίκα. Σε όλες το εύχομαι αυτό, γιατί δεν μπορείς να είσαι καλός για όλους, έτσι, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, ωραία, αυτά ήθελα να σας πω. Αν φτάσετε μέχρι εδώ και σας άρεσε η συνταγή, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πατήσετε το like, να κάντε εγγραφή αν δεν έχετε κάνει ακόμα,
Αν και παρένθεση τελευταίο, έχουν κάνει εγγραφή, αρκετός κόσμος έχει κάνει εγγραφή και αυτό είναι ευχάριστο. Λοιπόν, να πάρετε το βίντεο, να μοιράζεστε με τους φίλους σας, αλλά κυρίως να σας είναι χρήσιμη η συνταγή, να μπορέσετε να τη φτιάξετε, να την γευτείτε και να βγω εγώ δικαιωμένη ότι έδειξα μια καλή συνταγή που άρεσε στον κόσμο. Ήμασταν στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα, έλα κοριτσάκι μου, τη Λίζα και σας αποχαιρετάμε να μου είστε, ήσυχα, όχι φαΐτο, λοιπόν, να μου είστε, κατέβα, να μου είστε καλά και γεια σας.